Έχω πάρει την απόφαση ότι η ομάδα έπρεπε να ανέβει στις πλάτρες λόγω του πολύ καλού κλίματος που υπάρχει για να αποφύγουμε τη Λεμεσόν. Ο σκοπός μας είναι αυτές τις 10 μέρες να γίνουν διπλές και τριπλές προπονήσεις για απόκτηση τόσο καλύτερης φυσικής κατάστασης, αλλά περισσότερο και δουλειά σε θέμα τακτικής. Είναι αρκετά καλός ο καιρός, υπάρχουν άριστες εγκαταστάσεις. Αυτόν το δεκαήμερο σιγά σιγά θα ξεκινήσει να χτίζεται η νέα ΕΡΤ και θα ολοκληρωθεί με την αποστολή που θα πάει στη Πολωνία και θα ακολουθήσουν τα φιλικά για να ολοκληρωθεί η όλη δουλειά της φετινής σεζόν. Κάθε παίχτη στη δική του ζώνη, ρυθμισμένη, σε ποια ένταση πρέπει να τρέχει. Η παλμή του σε ποιο στάδιο πρέπει να είναι. Όμως για να ξέρουμε σε ποιο στάδιο πρέπει να είναι η παλμή του, περνά από εργομετρικές εξετάσεις για να ανακαλύψουμε κάποια στοιχεία που χρειαζόμαστε. Με βάση τα αποτελέσματα που μας διέρχει ο φυσιολόγος, προχωρούμε, περνούμε τα μέσα στο πρόγραμμα και ο κάθε παίχτης ελέγχεται καθημερινά, πρωί, απόγευμα, σε ποια ένταση δούλευε κατά τη διάρκεια της προπονήσης. Go! I like to see triple after one goal to Mark, and Marquez he close the position of one. Triple! I know! Thank you.